Πριν όμως, θέλω να υποδεχτούμε την απόψινή μας καλεσμένη. Κυρίες και κύριοι, η Δούκισσα Νομικού. Καλησπέρα, Δούκισσα. Καλησπέρα. Θα χορέψουμε? Θα χορέψουμε? Μπορούμε? Σκέφτηκα τη Δούκισσα ότι θα ήταν καλύτερη ιδέα αν χορέψει όχι με έναν καβαλιέρο, όπως συνηθίζεται, αλλά με δύο. Έχεις χορέψει ποτέ? Ξέρεις ποιο είναι το τσα-τσα-τσα? Όχι. Εγώ ξέρω να χορεύω τέτοια ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Θα τα χρειαστούμε και αυτά στο τέλος. Βέβαια, δεν έχω έναν χορευτή, έχω δύο, γιατί είμαι ειδική περίπτωση. Ξέρεις, άμα ρίξω καμιά μπουνιά στον έναν, να μου μείνει ο άλλος. Σηκώνεσαι, πας μπροστά και αποφασίζεις να τους πετάξεις εσύ και να μείνεις μόνη σου. Όταν είδα την Καλένα να το κάνει και να μου το δείχνει στην αρχή, νόμιζα ότι ήταν πανεύκολο. Λέω το κάνει να φαίνεται τόσο εύκολο. Οπότε λέω εντάξει, το έχω, σιγά και τι είναι. Όταν ξεκινήσαμε να το κάνουμε, εντάξει. Το χέρι το δεξί στο κεφάλι. Αυτό μην κάνεις έτσι. Είναι δύσκολο να διαπονάω. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο στη Δούκισσα στην αρχή, γιατί δεν έχει ξανακάνει τέτοιου είδους κινήσεις και κουράστηκε πολύ. Εγώ κουράστηκα πάντως, παιδιά. Μήπως θα κάναμε ένα διαλυματάκι? Ένα διάλειμμα. Δεν έχει διάλειμμα, την Κυριακή χορεύεις. Εγώ θεωρούσα ότι τεντώνεσαι λίγο και γίνεται πανεύκολα. Αλλά για να τεντωθείς πρέπει να σφιχτείς, να έχεις το κεφάλι σου εκεί. Πέφτουμε έτσι κάτω. Έτσι πέφτουμε. Και σου πες. Εντάξει, ζορίζομαι λιγάκι εκεί στο πάτωμα. Και σπρώχνεις τώρα και σηκώνεσαι. Όχι από το πάτωμα, αγάπη μου, γλυκιά. Ζορίζομαι και λίγο στον αέρα τώρα που το σκέφτομαι. Και λίγο στην αγκαλιά και των δύο χορευτών ζορίζομαι. Παναγία μου! Εγώ λέω κάνουμε ένα διαλυματάκι πάντως. Πάλι ρε Δούκισσα. 5 διαλύματα κάναμε, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Αν είναι να πάμε στο dancing για να μας κράξουν οι κριτές, τότε γιατί να πάμε, ποιος ο λόγος? Εγώ υποθέτω ότι θα μου πούνε Δούκισσα είσαι καλύτερη, Δούκισσα χόρεψες πάρα πολύ όμορφα, τι ωραία που τέντωσες τα πόδια σου. Φαντάζομαι τέτοια θα πούνε. Όχι. Τώρα, σοβαρά θα το χορέψουμε αυτό το γρήγορο κομμάτι τόσο γρήγορα? Αυτό είναι πιο αργό, ειδικά για σένα το έχουμε κάνει. Γι' αυτό ήρθα. Για να γελάσω κι εγώ, να γελάσουμε κι όλοι. Όχι μαζί μου. Γενικά. I've been everywhere, man, looking for someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Yeah. Somewhere in the searching for you, babe. Καλησπέρα, καλώς ήρθες Δούκισσα. Έλα κοντά μου, έλα να σε φιλήσω. Τι κάνεις? Από εδώ μόνο γιατί ξέρεις είναι το μικρόφωνο. Τι μου γίνεσαι? Ευχαριστώ. Καλά, γεια. Κάπου σε είχα συναντήσει εσένα, δεν θυμάμαι τώρα, πριν από λίγους μήνες. Πριν ξεκινήσει το dancing. Και σε είχα ρωτήσει, θα είσαι στο dancing? Μου λες, όχι, εγώ δεν χορεύω. Αλλά βλέπω όμως σήμερα εδώ. Να είναι καλά. Ο Γιάννης, ο Δημήτρης, η Καλένα που με μάθανε, κάνανε το αδύνατο. Τα καταφέρανε.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φαντάζομαι ότι αν υπάρξει επόμενο dancing, η πρόσκληση από τον κύριο Λάτσιο θα είναι ανοιχτή για εσένα. Θα πρέπει να το σκεφτείς λίγο σοβαρά. Εντάξει, είναι πάρα πολύ δύσκολο βέβαια θέλω να πω. Αλλά δεν ξέρω, τα καταφέραμε να μας πούνε. Θα μας πούνε. Εσείς ζορίστηκες. Εντάξει. Γιατί... Πάρα πολύ. Τι εννοείς αν ζορίστηκε? Επειδή είπες στο βίντεο ζορίστηκα πολύ κτλ. Πάρα πολύ. Ήθελες και πολλά διαλύματα, Κουραζόμουν μωρέ λιγάκι. Λίγο να καθόμαστε, να ξεκουραζόμαστε, αλλά όχι εκεί. Πρέπει να το κάνουμε συνέχεια. Αλλά αφού καταφέραν αυτό, να κάνουν εμένα να χορέψω, νομίζω πως μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα που ήδη έχουν κάνει καταπληκτικά πράγματα. Έχεις ιδέα πόσους χορούς χόρεψες σήμερα? Πολλούς. Για έχω πες μάθει. μου. Λοιπόν, χόρεψα γκαλένα. Τσα, τσα, τσα. Ναι. 3 τσα. Πάζο ντόμπλε. Ρούμπα. Hip hop. Αυτά. Νομίζω. Ξέχασε και κάτι, Γκαλένα? Όχι, εντάξει. Όλα. Και λίγο τάγκο, αλλά δεν πειράζει. Και λίγο τάγκο, σωστά. Α, και λίγο τάγκο. Να το. Είδες. Όλα Τα μάθες. μωρέ. Αυτά χορεύουμε και εδώ. Απλά το κάθε έχω. Κυριακή χορεύουμε ένα. Ναι, και εγώ πάντα κάνω όλα μαζί. Γιατί μου ήταν εύκολο. Κατάλαβες. Το είδα, ήσουν πάρα πολύ καλή. Νομίζω ότι είσαι αυστηρή με τον εαυτό σου. Ευχαριστώ τα παιδιά, ευχαριστώ και το Λευτέρη. Τους επισκέφτηκα όλους από ό,τι είδες. Α. Έχετε υπέροχη παραγωγή, υπέροχους γιατρούς. Όλα είναι τέλεια. Λοιπόν, είπε στο βίντεο ότι θέλεις να ακούσεις ότι είσαι η καλύτερη, ότι τεντώνεις πάρα πολύ ωραία τα πόδια σου και τα κάνεις όλα Προφανώς. τέλεια. Τι ήρθαμε τότε. Λοιπόν, Γκαλένα, θα ξεκινήσω από σένα που τη χορογράφησες κιόλας. Μα ήτανε τέλεια. Έντονε πάρα πολύ ωραία το πόδια της. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι υπερβάλλει. Ευχαριστώ. Η αλήθεια είναι ότι υπερβάλλει. Ήταν πάρα πολύ καλή. Είχε πάρα πολύ καλή αντίληψη. Τα είναι αρκετά γρήγορα. Αλλά εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο χορός μαθαίνεται. Με λίγα μαθήματα. Κάποιοι τα μαθαίνουν πιο γρήγορα, κάποιοι πιο αργά. Αυτό που δεν μαθαίνεται και πραγματικά εγώ χάρηκα πολύ που την γνώρισα λίγο περισσότερο σε αυτή τη μία εβδομάδα που συνεργαστήκαμε. Ότι είναι εκπληκτικός άνθρωπος και πραγματικά συγχαρητήρια στους γονείς της, γιατί αυτό είναι κάτι που δεν μαθαίνεται πια. Κύριε Κοστάλα, εσείς που προσέχετε πάντα τα όμορφα πόδια και έτσι βάζετε και ωραίους χαρακτηρισμούς όπως έξυπνα πόδια και. Τι έχετε να μας πείτε? Εντάξει, εγώ θέλω να πω πρώτα πόσο αυστηρά αντικειμενική είναι πάντα η Γκαλένα Βελίκολα. 2 μέτρα πόδια. Λοιπόν, εδώ έχω μείνει άφωνος. Αλήθεια. Από τα πανέμορφα πόδια και από τον πολύ έξυπνο. Λίγο για να παραπλανήσει. Ναι. Εύκολα παραπλανείται και μπορεί να βάλουμε και άλλη πρόθεση μετά πριν από το πλανήτα. Ναι. Πάντως είναι πολύ. Τι εννοείται? Από πλανήτε. Λοιπόν, είναι πόδια τα οποία είναι πάρα πολύ όμορφα και ξέρουν και τα χρησιμοποιείται πάρα πολύ έξυπνα στο χορό. Και χάρη στη χορογραφία της Γκαλένα οπωσδήποτε, αλλά πέρα από τα πόδια πάμε. Μιλάμε για τα πόδια τόση Ναι, ώρα, για τα πόδια μιλάμε. Ωραία. Τώρα όμως τεντωμένα. φεύγουμε από τα πόδια, τεντωμενότατα. Πάμε πιο πάνω, πολύ πιο πάνω και βλέπουμε ένα απίστευτο χαμόγελο και πολύ ωραία μάτια και το χαμόγελο εκφράζει αυτό ακριβώς που είπε η Γκαλίνα πριν. Και χαίρομαι. Να είστε καλά. Κοίταξε τώρα. Ωραία ήταν μέχρι στιγμής. Εσύ θα αποφασίσεις. Η κυρία Δανδουλάκη είναι πάντα πάρα πολύ ευγενική. Ναι. Αν περάσουμε από την κυρία Δανδουλάκη, τα πράγματα λίγο σκληραίνουν. Όχι στους καλεσμένους όμως, οπότε θα αποφασίσεις εσύ αν θα θέλεις να προχωρήσουμε. Πάμε προς το παρόν στην κυρία Δανδουλάκη. Λοιπόν, έχω να πω κάτι στη Δούκησα. Ότι είναι μια παροιμία που νομίζω ότι η μεγαλύτερη σοφία από αυτή που έχουν οι παροιμίες δεν υπάρχει. Έτσι. Λες ότι αν δεν ήταν ο Γιάννης, ο Δημήτρης και η Γκαλένα δεν υπήρχε περίπτωση να κάνεις τίποτα. Και εγώ θα σου απαντήσω ότι άμα δεν το έχει κούτρα σου να κατεβάζει ψήρες, δεν υπάρχει κανένας Γιάννης, κανένα Γκαλένα και κανένας Δημήτρης που μπορεί να σε βοηθήσει. Άρα, αυτό γιατί το λέω? Γιατί πάντα λέμε για κάτι που βλέπουμε και είναι εξαιρετικά ωραίο. Ναι, αλλά αν δεν είχε τον Τάντε να τον βοηθήσει, δεν είχε την Ντίνα να τη βοηθήσει. Βεβαίως και μαθαίνετε ο χορός, Γκαλένα μου, αλλά ένα δεν μαθαίνετε. Να έχεις αυτό που είναι πάνω από το χορό, που είναι η προσωπικότητα, η λάμψη και αυτό που βγαίνει. Τα άλλα όλα μαθαίνονται. Και αυτό χαρήκαμε σήμερα. Μπράβο. Μα τι όμορφα λόγια. Ευχαριστώ. Θέλεις να συνεχίσουμε? Θέλω, γιατί θέλω να ρισκάρω και σε αυτό. Θέλω να ακούσω.
σύρας στη σχολή. Εγώ πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλό. Εγώ τον βλέπω αυστηρό, δεν έχει ρίξει ούτε ένα χαμόγελο. Όχι, πιστεύω, το συνηθίζει αυτό, γιατί έχει αυτό το προφίλ του άγριου, αλλά πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλός μαζί σου. Γιάννη. Εγώ τυχαίνει λόγω δουλειάς να ξέρω λίγο τη Δούκισσα παραπάνω από τους συναδέλφους και πραγματικά το μόνο εμπόδιο είναι το μυαλό της. Την πιστεύω ειλικρινά ότι έλεγε δεν μπορώ να το κάνω, δεν μπορώ να το κάνω. Τελικά αυτό που είδαμε ήταν πάρα πολύ καλό για πρώτη φορά. Θα μπορούσε να είναι από τους διαγωνιζόμενους, άσχετα αν δεν είναι. Εγώ έχεις δίκιο κάτι, αλλά ο χειρότερος εχθρός μας είναι ο εαυτός μας, αυτός που μας κρατάει κάτω. Εγώ πιστεύω ότι η Δούκισσα έχει όλα τα φόντα, όχι μόνο να χορέψει, και στην τηλεόραση αλλά και αλλού που από ό,τι ξέρω δοκιμάζει ήδη. Ξέρετε ότι πρωταγωνιστεί σε μια ταινία. Τα γνωρίζω. Καλή επιτυχία για αυτά. Εμένα σήμερα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είδα. Ωραία λόγια. Φωκά. Καταρχάς θέλω να πω και εγώ καλή επιτυχία στην ταινία που ετοιμάζεται. Είχαμε κάνει και μαζί ναι, φωτογραφίες. Ναι, και βοήθησα. Θα είναι πραγματικά μια πολύ σπουδαία δουλειά και είναι σημαντικό που το κάνεις αυτό το βήμα. Και εγώ θα συμφωνήσω το ότι πραγματικά η τεχνική μαθαίνεται, αλλά η αυτοπεποίθηση και η χαρά που κρύβεις μέσα σου δεν μαθαίνεται από κανέναν. Και πιστεύω ότι τα έχεις αυτά και σου εύχομαι κάθε επιτυχία σε ό,τι και να αποφασίσεις να κάνεις. Ευχαριστώ πολύ, πάρα πολύ ωραία λόγια. Είναι αυτή ωραία που φερόμαστε εμείς στους καλεσμένους. Ναι, στους καλεσμένους θα πάμε καλά, στους παίκτες λίγο, αλλά εντάξει. Κάτι ακόμα. Και για να δεις ότι δεν είμαστε σαν εσάς στην εκπομπή σας που όποιος έρχεται του κάνει πλάκα, λέμε για καμιά καλή κουβέντα. Ποτέ, ποτέ. Θα μας πεις λίγο για αυτή την ταινία? Βεβαίως, είναι η καινούργια ταινία του Νίκου Παναγιωτόπουλου. Είναι κομμωδία, είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που συμμετέχω με όλους αυτούς τους συνεργάτες. Παίζει μέσα ο Νίκος Κουρής, ο Παύλος ο Χαϊκάλης, ο Δημήτρης Πιατάς, ο Δημήτρης Καταλυφός, ο Σταμάτης ο Φασουλής. Πάρα πολύ. Δεν το έχω ξανακάνει αυτό. Φοβάμαι μην ξεχάσω κανέναν. Είναι πολύ μεγάλη μου τιμή που όλοι αυτοί οι συντελεστές με αγκάλιασαν. Λοιπόν. Καλή επιτυχία σου εύχομαι λοιπόν σε αυτό το βήμα. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ και επιτυχία. Τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Γιάννης και ο Δημήτρης. Καλή επιτυχία σε όλους. Είναι όλοι νικητές. Και να είστε λίγο πιο επικείς, κύριε Γλάτσια, στα παιδιά μέσα. Δεν θα βάλουμε βαθμολογία. Στα παιδιά μέσα. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για τη Δούκισσα Νομικού. Ευχαριστούμε.